Χαίρετε, είμαι η Ματίνα Αναγνωστοπούλου, ψυχολόγος, και αυτά είναι τα μαθήματα ψυχολογίας που έχω ετοιμάσει για εσάς που θέλετε να μάθετε σχετικά με την ψυχολογία και την ανθρώπινη συμπεριφορά. Οι ψυχικές διαταραχές και οι άνθρωποι που τις φέρουν έχουν συχνά στιγματιστεί. Ταυτόχρονα όμως, έχουμε την τάση να υποβαθμίζουμε αυτές τις διαταραχές, χρησιμοποιώντας τις κοροϊδευτικά για πράγματα που κάνουν οι άνθρωποι, τα οποία ίσως να μην είναι συνηθισμένα, αλλά εξακολουθούν να είναι υγιή. Μερικές από τις πιο κοινές διαταραχές έχουν τη ρίζα τους σε μια δυσάρεστη κατάσταση, η οποία είναι γνωστή σε όλους μας: το άγχος. Το άγχος αποτελεί κομμάτι του να είσαι άνθρωπος, αλλά για ορισμένους μπορεί να εξελιχθεί σε έντονο φόβο και τρόμο που παραλύει. Υπάρχει διαφορά ανάμεσα σε ένα κορίτσι που οι φίλοι του το πειράζουν λέγοντας πως είναι ιδιοψυχαναγκαστικό γιατί βάζει πλυντήριο μέρα παραμέρα, και στο κορίτσι που πρέπει να πλύνει τα χέρια του τόσο συχνά ώσπου αυτά ματώνουν. Οι αγχώδεις διαταραχές χαρακτηρίζονται όχι μόνο από επίμονο άγχος, αλλά και από τις δυσλειτουργικές συμπεριφορές που το μειώνουν. Τουλάχιστον 1 στους 5 ανθρώπους θα βιώσει μια αγχώδη διαταραχή κάποια στιγμή της ζωής του. Η ιδιοψυχαναγκαστική διαταραχή χαρακτηρίζεται από ανεπιθύμητες επαναλαμβανόμενες σκέψεις, οι οποίες γίνονται μονές και μερικές φορές συνοδεύονται από ενέργειες οι οποίες εξελίσσονται σε ψυχαναγκασμούς. Το να είσαι τακτικός και οργανωτικός δεν σε καθιστά άτομο με ιδιοψυχαναγκαστική διαταραχή. Η ιδιοψυχαναγκαστική διαταραχή είναι μια εξουθενωτική κατάσταση, υπάσχοντας από την οποία παίρνουν φυσιολογικές συμπεριφορές, όπως το πλύσιμο των χεριών ή το να ελέγχεις αν έκλεισες το μάτι της κουζίνας, και τις εκτελούν ψυχαναγκαστικά ως ανακούφιση από το έντονο και ανυπόφορο άγχος. Οι σκέψεις και οι συμπεριφορές οι οποίες σχετίζονται με την ιδιοψυχαναγκαστική διαταραχή συχνά καθοδηγούνται από έναν φόβο που είναι και ο ίδιος αιμονικός, όπως το ότι αν δεν πας στην κουζίνα αυτή τη στιγμή, το σπίτι σου θα καεί ολοσχερός και το παιδί σου θα πεθάνει, κάτι που κάνει την κατάσταση πολύ πιο δύσκολη. Υπάρχουν θεραπείες για την ιδιοψυχαναγκαστική διαταραχή, όπως συγκεκριμένα είδη ψυχοθεραπείας και φάρμακα. Η διάχυτη αίσθηση φόβου, ανησυχίας και απώλειας του ελέγχου που συχνά συνοδεύουν την ιδιοψυχαναγκαστική διαταραχή είναι κοινές και σε άλλες αγχώδεις διαταραχές, όπως η γενικευμένη αγχώδης διαταραχή. Τα άτομα με αυτή τη διαταραχή τείνουν να αισθάνονται συνεχώς νευρικά και αγχωμένα, βιώνοντας αρνητικά συναισθήματα απώλειας ελέγχου για μεγάλο χρονικό διάστημα. Οι άνθρωποι με γενικευμένη αγχώδη διαταραχή ανησυχούν διαρκώς και είναι συχνά ταραγμένοι και σε ένταση. Ωστόσο, συχνά δεν μπορούν να αναγνωρίσουν τι προκαλεί αυτή την ανησυχία, επομένως δεν ξέρουν και τι να αποφύγουν. Στη συνέχεια, υπάρχει η διαταραχή πανικού, η οποία επηρεάζει περίπου 1 στα 75 άτομα, πιο συχνά εφήβους και νεαρούς ενήλικες. Χαρακτηριστικό γνωρισμά της είναι οι κρίσεις πανικού που έρχονται απροειδοποίητα. Μπορεί να οδηγήσουν σε πόνους στο στήθος και ταχυπαλμία, δυσκολίες στην αναπνοή και μια γενική αίσθηση ότι οδηγείσαι στην τρέλα και ότι πεθαίνεις. Επειδή οι ίδιες οι κρίσεις μπορεί να είναι τρομακτικές, στη διαταραχή πανικού είναι συχνός ο φόβος ότι θα πάθεις άλλη μια κρίση, οπότε το άγχος μπορεί να οδηγήσει στην αποφυγή κλειστών χώρων ή πολυκοσμίας. Εδώ πια, από το αρχικό άγχος έχουμε περάσει σε φόβο για το ίδιο το άγχος, δηλαδή εισερχόμαστε πλέον στο κομμάτι των φοβιών. Και αυτός είναι ένας όρος που έχει λανθασμένα χρησιμοποιηθεί για να περιγράψει ανθρώπους, οι οποίοι για παράδειγμα δεν τους αρέσουν οι γάτες ή δεν αισθάνονται άνετα σε μεγάλης διάρκειας αεροπορικά ταξίδια. Το να βιώνεις απλά φόβο ή δυσφορία δεν είναι κάτι που σε καθιστά φοβικό. Οι φοβίες αποτελούν επίμονους παράλογους φόβους για συγκεκριμένα αντικείμενα, δραστηριότητες ή καταστάσεις, οι οποίοι οδηγούν σε μια αποφευκτική συμπεριφορά, όπως ο φόβος για τα ύψη, τις αράχνες ή τους κλόουν. Άλλες φοβίες δεν έχουν τόσο συγκεκριμένα εναύσματα, όπως είναι η κοινωνική φοβία ή αλλιώς διαταραχή κοινωνικού άγχους, η οποία χαρακτηρίζεται από άγχος που σχετίζεται με την αλληλεπίδραση ή την παρατήρηση από άλλους ανθρώπους. Αυτό μπορεί να περιοδοτηθεί από μια τηλεφωνική κλήση, από το να κληθεί κανείς να μιλήσει μπροστά σε πολύ κόσμο ή απλά από τη σκέψη της γνωριμίας με νέα άτομα. Υπάρχουν δύο κύριες οπτικές για το πώς βλέπουμε το άγχος: αυτή της μάθησης και εκείνη της βιολογίας. Από την πλευρά της μάθησης προτείνεται ότι η μάθηση συμπεριφοράς μέσω εξαρτημένων αντανακλαστικών και η μάθηση μέσω παρατήρησης εξηγούν την πηγή του άγχους μας. Θυμηθείτε τον συμπεριφοριστή Τζον Βάτσον και τα πειράματά του με τον καημένο μικρό Άλμπερτ. Μπορούμε ακόμη να αποκτήσουμε άγχος μαθαίνοντας μέσω παρατήρησης. Ένας γονέας που τρομοκρατείται από το νερό ενδέχεται να ενσταλλάξει αυτό το φόβο στο παιδί του. Η φυσική επιλογή ίσως να εξηγεί γιατί φαίνεται να φοβόμαστε δυνητικά επικίνδυνα ζώα όπως τα φίδια ή γιατί οι φόβοι για τα ύψη ή τους κλειστούς χώρους είναι σχετικά συνηθισμένοι. Οι πιο επιφυλακτικοί προγονείς μας, που είχαν τη σύνεση να μένουν μακριά από το χείλος του γκρεμού και τα συρίζονται ερπετά, ήταν πιο πιθανό να ζήσουν ακόμη μια μέρα και να μεταβιβάσουν τα γονίδια τους. Ακόμη, κάποιοι ερευνητές έχουν εντοπίσει 17 γονίδια που εκφράζονται σε διάφορες αγχώδεις διαταραχές. Επίσης, άνθρωποι που βιώνουν κρίσεις πανικού, γενικευμένο άγχος ή ψυχαναγκασμούς εμφανίζουν υπερδιέγερση σε περιοχές του εγκεφάλου που αφορούν τον έλεγχο των παρορμήσεων και τις συνήθειες. Δεν ξέρουμε αν αυτή η υπερδιέγερση προκαλεί τις διαταραχές ή αν ισχύει το αντίστροφο, αλλά βλέπουμε ξανά
πως ό,τι είναι ψυχολογικό είναι ταυτόχρονα και βιολογικό. Είμαι η Ματίνα Αναγνωστοπούλου και αυτό ήταν ένα ακόμη μάθημα ψυχολογίας. Εγγραφείτε στο κανάλι για να ενημερώνεστε αμέσως μόλις ανεβαίνουν τα βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο μάθημα.